Το βίντεο ξεκίνησε. Γεια σας. Τι κάνετε? Τι να βάλω τώρα? Έφτιαξα ένα καινούριο κόσμο στο Minecraft. Ο οποίος γελάει. Κατεβάζω βασικά μια ταινία. Αλλά μην το πεις στους άλλους γιατί θα μου κάνει μήνυση στο YouTube. Δεν το λέω. Θα αποσυντονίσει αυτό το επάγγελμά μου. Δεν μπορεί. Εντάξει, κάνει και αυτό το επάγγελμα. Σε λίγο ξανά. Αργά, γιατί περνάει πάρα πολύ. Εντάξει, έτσι θα παίξεις. Αυτό εδώ είναι το υποτιθέμενο Minecraft. Και μετά από 2 ώρες κατάφερα να σκάψω. Γιατί να κραφτάζεις, ντε. Γιατί όχι? Τι δεν το κάνεις αυτό. Κοίτα τι έχει εδώ πέρα. Πότε δεν παίζεις ένα άλλο παιχνίδι. Μαλάκα. Τι λέγκο πεις είναι αυτό που έχεις. Δεν είναι δικό μου, δικό σου είναι. Τι είναι είναι δικό μου. Τα ντρεβλάκα, δικό σου είναι το Lego το PC. Πώς είναι τα γραφικά του Minecraft, χειρότερο. Πέρα το σου παρακαλώ. Τελικά παρατήσαμε τη μαλακία και παίζουμε Happy Wheels, το οποίο θα λαγκάρει περισσότερο μιας και περιμένουμε πάλι 2 ώρες. Και άλλος γελάει σαν ψυχάκια εκεί πίσω. Wait for screen. Πάλι θα περιμένω ρε, πάλι θα περιμένω. Ο μπάμπα. Μου είχε καμιώνα. Τελικά βρήκαμε ένα παιχνίδι που νομίζω πως δεν κολλάει, λάθος νομίζω. Πω. Τέλος πάντων. Μην το κάνεις strike. Είναι το Counter Strike για όσους είστε άσχετοι παραλαβιάριδες. Περιμένουμε εδώ πέρα πάλι περιμένουμε γάμο. Πω. Να παίζεις. Να κολλάει. Α, κολλάει κι αυτό. The fuck. Τι στο μπούτσο. Άρα Γιάννη πάλι κατέβασε 100 ταινίες. Όχι ρε πούστη, τι γίνεται? Το μυδράλιο, πάρ' το μυδράλιο, Ποιο μηδράνιο μπορεί για... Αυτό είναι το μυδράλιο. Πούλο. Θυμμένη μου την είχανε ρε τα γαμόμανα. Τώρα περιμένουμε πάλι. 100 δευτερόλεπτα. 100. Αυτός ο πούσης ο Ράστα μας έχει γαμίσει όλους. Γαμίτη. Ο Μιτσί. Να ξέρει και ποιος τον μπούτσο που πυροβολάει. Ρε γαμό! Μπορεί μαλακία όρθια! Που γαμιέσαι όλη την ώρα και είσαι με το μαλάκα τον υπολογιστή σου ρε!